συνοδική αρχή, η παραδοθής από τους Αγίους Αποστόλους, αντικαθίσταται από την παποκεντρική αρχή. Ο αλάχιστος Πάπας, κέντρο και πηγή ενότητας της Εκκλησίας. Η Εκκλησία έχει ανάγκη από έναν άνθρωπο για να τη διατηρεί σε ενότητα. Έτσι παραμερίζεται και υποβαθμίζεται η θέση του Χριστού και του Αγίου Πνεύματος. Και ακόμη, μεταφέροντας το αλάθητο από το Άγιο Πνεύμα στο πρόσωπο του Πάπα, περιορίζει την εσκατολογική προοπτική της Εκκλησίας μέσα στην ιστορία και την καθιστά ένα εγκόσμιο πράγμα. Οι Ορθόδοξοι, με βαθιά λύπη, αν μη και με ιερά αγανάκτηση, διαβάζουμε τις ανωτέρω αποφάσεις. Τις θεωρούμε βλασφημία κατά του Αγίου Πνεύματος. Έτσι κατανοούμε τον αυστηρό αλλά και φιλάνθρωπο λόγο του μακαριστού πατρός Ιουστίνου Πόποβιτς. Υπάρχουν τρεις πτώσεις στην ιστορία. Η πτώση του Αδάμ, η πτώση του Ιούδα και η πτώση του Πάπα. Κάποτε ήρθαν δύο ρωμοκαθολικοί ιερείς στο Άγιον Όρος, Έλληνες, και ζήτησαν να συνομιλήσουμε μαζί. Μου είπαν λοιπόν, λέει, Πάτερ, λέει, εφόσον εμείς τώρα με τη Σύνοδο του Βατικανού κάναμε τέτοιες προσαρμογές και προσπάθειες να προσαρμόσουμε και προς την πατερική θεολογία κτλ., γιατί και εσείς δεν ανταποκρίνεστε? Εγώ έτυχε να έχω τα κείμενα αυτά που σας διάβασα, τη Συνόδου του Βατικανού. Τα πήρα λοιπόν και τους λέω, πέστε μου σας παρακαλώ. Εδώ λέει, κέντρο και πηγή ενότητας της Εκκλησίας, ορατή πηγή κέντρο, είναι ο Πάπας. Παρακάτω. Ο Πάπας είναι αλάθος, αυτό που το διάβασα. Όχι επειδή συμφωνεί μετά της Εκκλησίας, αλλά εξέσε, λόγω του αξιώματός του και ορισμένα άλλα. Αυτά πώς σας φαίνονται, λέω? Είναι σύμφωνα με το Ευαγγέλιο του Χριστού αυτά? Λέει, Πάτερ, λέει, πρέπει να σας πούμε και εμείς λυπόμαστε γι' αυτά. Πώς θέλετε, λέω, τότε να καλλιεργήσουμε άλλες σχέσεις μεταξύ μας όταν επισήμως αυτά πιστεύετε? Και αυτά λένε τα επίσημα κείμενά σας. Παρόμοια αυστηρά γλώσσα με αυτή του πατρός Ιουστίνου Πόποβιτς χρησιμοποίησε η Ορθόδοξη Εκκλησία μας διαμέσου των αιώνων. Κατά των δοσίθεων στη γνωστή ομολογία του επί τουρκοκρατίας της Καθολικής Εκκλησίας, επειδή της Ορθοδόξου δηλαδή Εκκλησίας, η Καθολική Εκκλησία στην πραγματικότητα είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία. Επειδή θνητός άνθρωπος καθόλου και αίδιος κεφαλή είναι ουδύναται, αυτός ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός εστί κεφαλή και αυτός του Σύακας έχων έντι της Εκκλησίας κυβερνήσει πηδαλιουχή αυτήν δια των Αγίων Πατέρων. Το 1895 η Σύνοδος του Οικουμενικού Πατριαρχείου επί Πατριάρχου Ανθίμου του Εβδόμου εξέδωσε μια πολύ σπουδαία εγκύκλιο προς τους Ορθοδόξους λαούς εις απάντηση ενός γράμματος εγκυκλιώδους του Πάπα Λέοντος του 13ου, ο οποίος ζητούσε από όλους τους χριστιανούς, τους μη ρωμαιοκαθολικούς και τους Ορθοδόξους να προσέλθουν στην Παπική Εκκλησία, αναγνωρίζοντας το αλάθο, το πρωτείο εξουσίας, την παγκόσμια εξουσία του Πάπα εφ' όλης της Εκκλησίας. Και τότε ο Πατριάρχης και η Σύνοδος κάναν μια πολύ ωραία εγκύκλιο. Θα σας διαβάσω 2-3 μικρά αποσπάσματα. Η Ορθόδοξη, Ανατολική και Καθολική του Χριστού Εκκλησία, εκτός του αφράστος ενανθρωπίσαντος Ιού και Λόγου του Θεού, ουδένα άλλον γινός και αλάθητον επί γης υπάρξαντα. Και αυτός ο Απόστολος Πέτρος, ούτινος διάδοχος, νομίζει ότι είναι ο Πάπας, τρεις ειρνήθη των Κύριων και ελέγχθη δις υπό το Αποστόλου Παύλου ως μη ορθοποδών προς την αλήθεια του Ευαγγελίου. Και αλλούς λέει, ενώ η Ορθόδοξη Εκκλησία διατηρεί την Ευαγγελική πίστη ανώθευτον, η νυν Ρωμαϊκή εστίν Εκκλησία των καινοτομιών, της νοθεύσεως των συγγραμμάτων των εκκλησιαστικών πατέρων και της παρερμηνίας της Αγίας Γραφής και των όρων των Αγίων Συνόδων, διό και ευλόγος και δικαίως απεκηρύχθη και αποκηρύσσεται εφόσον ανεμείνει εν την πλάνη αυτής. Κρίσον γάρε πενετός πόλεμος, λέγει και ο Θείος Γρηγόριος ο Ναζιανζινός, ειρήνης χωριζούς του Θεού. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να απαντήσω σε κάποια πιθανή ένστασή σας. Τελευταίο Πάπα στο Βατικανό και ρωμαιοκαθολικοί κληρικοί και λαϊκοί ομιλούν πότε εφήμως για την Ορθόδοξη Εκκλησία μας και προβαίνουν σε κάποιες φιλορθόδοξες εκδηλώσεις. Μήπως κάτι άλλαξε που δικαιολογεί και την εκ μέρους μας αλλαγή στάσεως έναντι του παπισμού? Υπάρχουν πράγματι μεμονωμένα πρόσωπα ρωμαιοκαθολικών που με ειλικρίνεια εκφράζουν φιλορθόδοξες θέσεις. Είναι όμως άλλο πράγμα η επίσημη γραμμή και πολιτική του Βατικανού. Το Βατικανό λοιπόν χρησιμοποιεί διγλωσία. Όταν απευθύνεται σε εμάς χρησιμοποιεί φράσεις αγάπης.
άλλοτε και κυρίως όταν απευθύνεται προς τους Ρωμαιοκαθολικούς, τις παλαιές, γνωστές, σκληρές θέσεις του. Θα παραπέμψω σε κείμενο του Μακαρίτου, καθηγητού της Καινής Διαθήκης του Πανεπιστημίου Αθηνών, του Ιωάννη Παναγόπουλου, τον οποίο και σεβασμιώδες και εγώ γνωρίζαμε και εκοιμήθη πρόσφατα, που κάθε άλλο μπορεί να χαρακτηριστεί. Έχει μιλήσει, μάλιστα. Που κάθε άλλο μπορεί να χαρακτηριστεί ως αντιοικουμενιστής. Κρίνοντας λοιπόν ο Μακαρίτης και μακαριστός αδελφός και φίλος Ιωάννης Παναγόπουλος την εγκύκλιο του Πάπα Ιωάννου Παύλου του Δευτέρου, που απίφθενε στις 25 Μαΐου 1995 προς Ρωμαιοκαθολικούς και όλους τους χριστιανούς, και εκεί συζητάει το θέμα της ενώσεως των εκκλησιών όπως τη βλέπει δυνατή η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Ο Ιωάννης Παναγόπουλος λέει τα εξής: στην Ορθόδοξη Εκκλησία ιδιαίτερα αφιερώνει αρκετές παραγράφους, ενώ ως προς τις άλλες χριστιανικές κοινότητες αποδέχεται ότι διατηρούν ορισμένα γνήσια στοιχεία της χριστιανικής αλήθειας και αγιότητας. Αντίθετα, λέει η εγκύκλωση του Πάπα, η Ορθόδοξη Εκκλησία αναγνωρίζεται ως αδελφή Εκκλησία ή άλλος πνεύμονας του σώματος του Χριστού, η οποία ωστόσο βρίσκεται χωρισμένη από τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Αναγνωρίζονται επίσης ευθέως η αποστολική διαδοχή και τα μυστήριά της και τιμάται ειλικρινά ο πνευματικός και λειτουργικός πλούτος της. Ωστόσο, παρά την παραχώρηση αυτή, υπονοείται σαφώς ότι και η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν κατέχει την πλήρη χριστιανική αλήθεια, όπως και οι προτεσταντικές ομολογίες, όσο χρόνο δεν εισέρχεται σε κοινωνία με τη Ρωμαϊκή έδρα. Η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία επιθυμεί να εμφανίζεται και πάλι ως πηγή, εσχάτη αυθεντία και κριτής της εκκλησιαστικότητος όλων των χριστιανικών κοινοτήτων. Την αρχική αισιοδοξία διαδέχεται όμως γρήγορα με το τρίτο κεφάλαιο, πόσο δρόμο έχουμε ακόμη να διανύσουμε, η προσγείωση στη σκληρή πραγματικότητα. Η εγκύκλωση επανέρχεται με αδιαλαξία και ακαμψία στις διακηρύξεις του διατάγματος περί οικουμενισμού της Β' Βατικανής Συνόδου. Μόνο η κοινωνία με τους διαδόχους του Πέτρου εγγυάται την πληρότητα της μιας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Κάθε συζήτηση για την εκκλησιαστική ενότητα προϋποθέτει την ανεφόρον αποδοχή του παπικού πρωτείου, το οποίο ο Θεός ίδρυσε ως παντοτινή και ορατή αρχή και θεμέλιο της ενότητας. Ως παντοτινή και ορατή αρχή και θεμέλιο της ενότητας. Είναι τη Συνόδου του Βατικανού. Οι Ορθόδοξοι πιστοί πρέπει να ομολογήσουμε την πλήρη απογοήτευσή μας ως προς τη νέα αυτή εγκύκλιο του Πάπα, διότι η παραδοσιακή αυτή ρωμαιοκαθολική αντίληψη περί της Εκκλησίας και της ενότητος αποτέλεσε ήδη από τον 5ο αιώνα την πέτρα του σκανδάλου, και παρά τις θεολογικές συζητήσεις 1500 χρόνων δεν καταλήξαμε σε κανένα θετικό αποτέλεσμα και ούτε φυσικά πρόκειται να καταλήξουμε, εφόσον η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία επιμένει αδιάλακτα στην αξίωση του παπικού πρωτείου. Είναι συνεπώς ασυγχώρητη αφέλεια αν ισχυριζόταν κανείς ότι η νέα παπική εγκύκλιος αφήνει ανοιχτό το ζήτημα του πρωτείου. Η μόνη καινοτομία της στο ζήτημα τούτο είναι η παραπομπή του στους άλλους και η απέτηση με διπλωματικό τρόπο να επιδείξουν όλοι αυθεντικό ηρωισμό και θυσία ενότητος. Ο Πάπας δηλαδή επιμένει στο πρωτείο και το αλάθητο και καλεί εμάς να δείξουμε ηρωισμό, να αφήσουμε την πίστη μας και να δεχθούμε το πρωτείο και το αλάθητο για να γίνει η ένωση. Η στάση αυτή του Βατικανού και κυρίως η αντορθόδοξος δράση της Ουνίας ανάγκασε το Οικουμενικό Πατριαρχείο τελευταία να διακόψει το διάλογο μεταξύ Ορθοδόξων και Ρωμαιοκαθολικών. Είναι επίσης αξιοσημείωτο ότι ο Παναγιώτατος Οικουμενικός Πατριάρχης εδήλωσε προ λίγων μηνών σε αυστριακούς δημοσιογράφους ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν απεδέχθησαν την συμφωνία του Μπαλαμάντ πλην της Εκκλησίας της Ρουμανίας. Είναι η πρώτη φορά που ο Πατριάρχης έκανε αυτή τη δήλωση. Υπάρχουν και άλλες διαφορές, όπως στη διδασκαλία περί του καθαρτηρίου πυρός και στη διδασκαλία περί της Παναγίας μας, την οποία διδασκαλία ονομάζουν Μαριολογία, διακηρύσσοντας σε δόγμα την άσπυλο σύλληψη της Παναγίας, την ξεχωρίζουν από το ανθρώπινο γένος και την κάνουν ένα είδος ουρανοκατέβατης θεάς. Αυτά είναι πολύ μεγάλη περιλήψη. Όλες αυτές οι διαφορές έχουν κοινό παρανομαστή τον ανθρωποκεντρισμό.
Γέννημα του ανθρωποκεντρισμού είναι το δικανικό και νομικιστικό πνεύμα του Ρωμαιοκαθολικισμού, το οποίο φαίνεται σε πάρα πολλούς θεσμούς της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, το κανονικό της δίκαιο, και θα πω ένα απλό παράδειγμα, το καταλαβαίνετε όλοι, φαίνεται και στο πώς γίνεται το μυστήριο της εξομολογήσεως, της μετανοίας. Ξέρετε ότι ο πνευματικός και ο εξομολογούμενος μπαίνουν σε δύο θαλαμίσκους. Δεν βλέπει ο εξομολογούμενος τον πνευματικό, ούτε ο πνευματικός τον εξομολογούμενο, μόνο ακούει την εξομολόγησή του, και η εξομολόγηση είναι περίπου μία δίκη. Πάει ο άνθρωπος, λέει τις αμαρτίες του και λαμβάνει το επιτίμιο που ορίζουν οι κανόνες της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Φαίνεται λοιπόν ότι είναι κάτι νομικιστικό, κάτι δικανικό και η εξομολόγηση. Σε εμάς όμως τι διαφορετικό πράγμα είναι η εξομολόγηση? Υπάρχει μια άμεση προσωπική σχέση μεταξύ πνευματικού και εξομολογουμένου. Ο πνευματικός είναι ο πατέρας, ο εξομολογούμενος είναι το πνευματικό παιδί, το οποίο πάει να ανοίξει την καρδιά του, να πει τον πόνο του, να πει τις αμαρτίες του και να λάβει την δέουσα πνευματική θεραπεία από τον πνευματικό. Δεν υπάρχει το νομικιστικό και δικανικό πνεύμα που υπάρχει στην ρωμαιοκαθολική άσκηση του μυστηρίου αυτού. Ακόμα ο ανθρωποκεντρισμός της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας φαίνεται και στις συνεχείς καινοτομίες της, οι οποίες συνεχίζονται μέχρι τώρα. Η Ορθόδοξη Εκκλησία μας είναι ακαινοτόμητος Εκκλησία. Δεν προσέθεσε τίποτα σε αυτά τα οποία δίδαξε ο Κύριος μας και οι Άγιοι Απόστολοι. Είναι η Εκκλησία, η κατεξοχήν Ευαγγελική και Αποστολική Εκκλησία, και τα πάντα στην Αγία μας Εκκλησία, όλοι οι θεσμοί, όλη η ζωή της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας είναι απολύτως Ευαγγελική και Αποστολική. Όλα τα Ορθόδοξα είναι θεανθρωποκεντρικά. Όλα τα δυτικά, παπικά και προτεσταντικά, έχουν δεχθεί λίγος πολύ την επίδραση του ανθρωποκεντρισμού. Γι' αυτό και ο Μακαρίτης Κομιακόφ, ένας Ρώσος θεολόγος και φιλόσοφος, έλεγε ότι παπισμός και προτεσταντισμός είναι οι δύο όψεις του ιδίου νομίσματος. Οι δύο διαφορετικές όψεις, αλλά του ιδίου νομίσματος. Αλλά και ο Άγιος Νεκτάριος χαρακτηριστικά έγραφε, θα σας διαβάσω, είναι πάρα πολύ ωραία, που δείχνουν πόση φώτιση είχε και ο Άγιος Νεκτάριος. Λέει λοιπόν, μόνη δε διαφορά μεταξύ των δύο αυτών συστημάτων είναι η εξής. Εν μεν τη Δυτική Εκκλησία, το άτομον ήτι ο Πάπας συγκεντρώνει περί αυτών πολλά βοβά και ανελεύθερα πρόσωπα, συμμορφούμενα εκάστοτε προς τα σαρχάς και τα φρονήματα του επικαθημένου ατόμου. Εν δε το προτεσταντισμό, η Εκκλησία συνεκεντρώθη περί το άτομον. Δηλαδή κάθε προτεστάντης έγινε Πάπας. Όπως είπε και ένας διαπρεπής προτεστάντης θεολόγος, εμείς οι προτεστάντες μεταφέραμε τον παπισμό και στην τελευταία προτεσταντική καλύβη. Γιατί το αλάθητο έφυγε από τον Πάπα, από αντίδραση, και δεν πήγε στην Εκκλησία ως σώμα Χριστού, αλλά πήγε στον κάθε προτεστάντη, ο οποίος παίρνει την Αγία Γραφή και διαβάζει και νομίζει ότι είναι αλάθητος. Εν δε το προτεσταντισμό, η Εκκλησία συνεκεντρώθη περί το άτομο. Όθεν η Δυτική Εκκλησία είναι άτομον και ουδέν πλέον. Αλλά τι δύναται να εγγυηθεί ημίν περί της ομοφροσύνης όλων των παπών, αφού δε πας Πάπας κρίνει περί του ορθού κατά το δοκούν αυτό και ερμηνεύει την Γραφήν ως βούλεται και αποφθεγματίζεται ως θεωρεί ορθών, κατά τι διαφέρει ούτως των παντίων δογματιστών της Προτεσταντικής Εκκλησίας, οποία διαφορά των αρχόντων, ίσως εν μεν τι των Προτεσταντών έκαστον άτομων αποτελεί μίαν Εκκλησία. Εν δε τη Δυτική όλη την Εκκλησία αποτελεί ένα άτομον. Ουχή πάντοτε το αυτό, αλλά υποτέτερον ο Πάπας. Είδατε, όλη η ουσία είναι αυτή. Άτομον, ατομοκρατία. Και ο παπισμός και ο προτεσταντισμός. Στον παπισμό ατομοκρατία του Πάπα. Στον προτεσταντισμό κάθε προτεστάντης κριτήριο της αληθείας. Όμως για την αλήθεια αυτή ότι όλα στην Ορθοδοξία είναι θεανθρωποκεντρικά, ενώ στο δυτικό χριστιανισμό πάσχουν τον ανθρωποκεντρισμό, μαρτυρούν όλοι οι θεσμοί και τα πάντα μέσα στην Εκκλησία. Η εκκλησιαστική τέχνη μαρτυρεί για τα ανωτέρω. Ας συγκρίνουμε μία Μαντώνα της Αναγεννήσεως με μία Βυζαντινή Παναγία και θα δούμε τη διαφορά. Ας συγκρίνουμε το ναό του Αγίου Πέτρου της Ρώμης με την Αγία Σοφία και θα δούμε τη διαφορά. Πόσο ανθρωποκεντρισμό εκφράζει ο Άγιος Πέτρος της Ρώμης, πώς προσπαθεί να επιβληθεί με το βάρος της ύλης, και τι είναι η Αγία Σοφία που μπαίνεις μέσα και αισθάνεσαι ότι βγαίνεις στον ουρανό.
και δεν προσπαθεί να εντυπωσιάσει ούτε με τον πλούτο ούτε με την ύλη, αλλά αισθάνεσαι ότι κέντρο είναι ο Χριστός και δεν σε κλείνει αλλά σε ανοίγει προς το Θεό. Η βυζαντινή μουσική και η πολυφωνική ευρωπαϊκή μουσική, άλλο πράγμα. Γι' αυτό και η Ένωση δεν είναι υπόθεση συμφωνίας μόνο σε κάποια δόγματα, αλλά αποδοχής του θεανθρωποκεντρικού, χριστοκεντρικού, τρίαδοκεντρικού πνεύματος στα δόγματα, στην ευσέβεια, στην εκκλησιολογία, στο κανονικό δίκαιο, στην ποιμαντική, στην τέχνη, στην άσκηση. Για να γίνει η αληθινή ένωση θα πρέπει ή εμείς να παραιτηθούμε από τον ορθόδοξο θεανθρωποκεντρισμό μας ή οι παπικοί από το δικό τους ανθρωποκεντρισμό. Το πρώτο αδύνατο να συμβεί με τη χάρη του Κυρίου μας, δηλαδή εμείς να παραιτηθούμε από τον ορθόδοξο θεανθρωποκεντρισμό μας, γιατί αυτό θα είναι και προδοσία στο Ευαγγέλιο του Χριστού μας. Αλλά και το δεύτερο δύσκολο να συμβεί, το να παραιτηθούν και αυτοί από αυτόν τον ανθρωποκεντρισμό. Όμως τα αδύνατα παρανθρώπης δυνατά παρά το Θεό. Προσωπικά πιστεύω ότι δεν συμφέρει και τους μη Ορθοδόξους να παραιτηθούμε εμείς από την Ορθοδοξία μας. Όσο υπάρχει η Ορθοδοξία, σώζεται η ακενοτόμητος ευαγγελική πίστης, η άπαξ παραδοθήσα της Αγίας. Έτσι ακόμη και οι ετερόδοξοι που την έχασαν ξέρουν ότι κάπου υπάρχει. Ελπίζουν, ίσως κάποτε την αναζητήσουν, μεμονωμένοι ή συλλογικά. Θα τη βρουν τότε και θα αναπαυθούν. Ας κρατήσουμε αυτή την Αγία πίστη, όχι μόνο για μας, αλλά και για όλους τους αδελφούς ετεροδόξους και για όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε την Παναγία και Ζωαρχική Τριάδα για το μεγάλο δώρο του, την Αγία Ορθόδοξο πίστη μας, και για τους ευσεβείς προγόνους, διδασκάλους, αρχιερείς, πνευματικούς μας πατέρας που μας εδίδαξαν και παρέδωσαν αυτή την Αγία πίστη. Ομολογούμε ότι δεν θα αναπαυόμαστε σε μια εκκλησία που εμπολίσει υποκαθιστά το Θεάνθρωπο Χριστό με τον αλάθητο άνθρωπο, τον αλάθητο εντός εισαγωγικών, Πάπα ή Προτεστάντη. Πιστεύουμε ότι η Εκκλησία μας είναι η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία του Χριστού, που έχει το πλήρωμα της αληθείας και της χάριτος. Λυπούμεθα γιατί οι ετερόδοξοι χριστιανοί δεν μπορούν να χαρούν αυτό το πλήρωμα και μάλιστα κάποτε προσπαθούν να παρασύρουν και προσιλητήσουν και τους Ορθοδόξους στις κοινότητές τους, όπου μόνο μία μερική, αποσπασματική και διαστρεβλωμένη άποψη της αληθείας έχουν. Δεν είναι σωστό αυτό που λένε μερικοί ότι τον ίδιο Χριστό έχουμε ή τον ίδιο Θεό έχουμε. Ούτε τον ίδιο Θεό έχουμε, τον ίδιο Χριστό έχουμε. Ο Χριστός των Ορθοδόξων είναι ο αληθινός Χριστός, ο Χριστός των Προτεσταντών και των Ρωμαιοκαθολικών είναι ένας Χριστός διαστρεβλωμένος. Δεν είναι ο αληθινός Χριστός του Ευαγγελίου. Εκτιμούμε την όση αγάπη έχουν για τον Χριστό και όσα καλά έργα κάνουν. Αλλά δεν μπορούμε να δεχθούμε ότι η ερμηνεία που δίνουν στο Ευαγγέλιο του Χριστού είναι σύμφωνη με τη διδασκαλία του Χριστού, των Αγίων Αποστόλων, των Αγίων Πατέρων και των Αγίων Τοπικών και Οικουμενικών Συνόδων. Προσευχόμεθα ο Αρχιπίμη Χριστός, ο μόνος αλάθητος αρχηγός και κεφαλή της Εκκλησίας, εκείνος με να οδηγήσει στην Αγία Ορθόδοξη Εκκλησία, που είναι και το πατρικό του σπίτι, από το οποίο κάποτε απεσκύρτησαν. Εμάς δε τους Ορθοδόξους να φωτίσει, ώστε να παραμείνουμε άχρη θανάτου, πιστοί στην Αγία και ακενοτόμητο πίστη μας, όλο και περισσότερο στερεούμενοι και εμβαθύνοντες σε αυτήν, μέχρι καταντήσομεν οι πάντες εις άνδρα τέλειων, εις μέτρων ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Να πω και τη διαφορά που υπάρχει μεταξύ Ορθοδόξου μοναχισμού και Ρωμαιοκαθολικού μοναχισμού. Η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία γενικώς σκοπεύει στην κατάκτηση του κόσμου, διότι στερείται το άκτιστο φως. Η Ορθόδοξη Εκκλησία σκοπεύει στη μεταμόρφωση του κόσμου. Όχι να κατακτήσουμε τον κόσμο, αλλά ο κόσμος να μεταμορφωθεί εν Χριστώ. Έτσι και ο σκοπός του Ορθοδόξου μοναχισμού δεν είναι δια των δραστηρίων μοναχικών ταγμάτων που κάνουν και φιλανθρωπική δράση ή ιδρύουν σχολεία και πανεπιστήμια να κατακτήσουμε τον κόσμο και να τον υποτάξουμε στον Πάπα, αλλά σκοπός του Ορθοδόξου μοναχισμού είναι δια της προσευχής, της μετανοίας και της ησυχαστικής ζωής ο μοναχός να μεταμορφωθεί, να αγιαστεί και αγιαζόμενος αυτός εν αυτό να αγιαστεί και να μεταμορφωθεί και ο κόσμος.
Αυτό δεν το ξέρουν οι Ορθόδοξοι αδελφοί μας, και όταν βλέπουν κάποιους Ρωμαιοκαθολικούς ή Ρωμαιοκαθολικές μοναχές να κάνουν δράση, λένε κοίταξτε ωραία, αυτοί κάνουν δράση, ενώ οι δικοί μας μοναχοί δεν κάνουν δράση. Και δεν ξέρουν ότι η δράση είναι για τους εντοκόσμιο χριστιανούς και είναι καλή και ωφέλιμη, όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος. Είναι καλόν και ημέτεροι καλών έργων να προείστανται. Αλλά για τους μοναχούς όμως είναι η ενησυχία, συνεχής κοινωνία και ένωσης με τον Θεό και κάθαρες από τα πάθη, ώστε κάθε ένας μοναχός να γίνει ένα σημείο θεοφανίας, ένα σημείο της παρουσίας του Θεού, και δι' αυτού να αγιάζεται και ο κόσμος. Κάποτε πήγε ένας μοναχός και είπε στον γέροντα Παΐσιο, ο οποίος όπως ξέρετε έσωσε και σώζει πολλές ψυχές, και μέχρι σήμερα η παρουσία του μέσα στην εκκλησία είναι πολύ ευεργετική, και ήταν ησυχαστής ο πατήρ Παΐσιος. Λοιπόν πήγε και του είπε, λέει, γέροντα, λέει, μήπως έπρεπε, λέει, και εμείς οι μοναχοί να πάμε στις φυλακές να προσφέρουμε έργο στους φυλακισμένους? Και το απήντησε ως εξής ο πατήρ Παΐσιος, ευλογημένα, του λέει, άμα αγιαστείς θα πηγαίνει σε εκείνη τη φυλακή που δεν μπορεί να πάει κανείς, στη φυλακή του Άδου, που είναι οι κολλασμένοι άνθρωποι, και εκεί θα τους βοηθάς με την προσευχή σου, θα τους ανακουφίζεις με την προσευχή σου. Βλέπετε λοιπόν ποια είναι η μεγάλη αποστολή του Ορθοδόξου μοναχού, να πάει εκεί που δεν μπορεί να πάει κανείς και να βοηθήσει με ένα τέτοιο ουσιαστικό τρόπο που δεν μπορεί κανένας άλλος να βοηθήσει. Γι' αυτό και ο Άγιος Αντώνιος, ο πρώτος των μοναχών και ο αγιότατος των μοναχών, δεν βγήκε στον κόσμο, δεν έκανε δράση, μόνο μία φορά κατέβηκε για να ομολογήσει έναντι της ειδωλολατρίας, και όμως, όπως λέει το απολυτίκιό του, ευχές του εστήριζε την οικουμένη. Ένας αγράμματος μοναχός, δεν ήξερε ούτε γραφείο, τον άγνωσε ο Άγιος Αντώνιος, αλλά είχε τόσο δυνατή προσευχή που εστήριζε την οικουμένη. Τέτοιους μοναχούς έχουμε ανάγκη, που η προσευχή τους να έχει παρησία στο Θεό και να σώζουν τον κόσμο. Και ζητώ ταπεινά την ευχή του Σεβασμετά του, και εμείς τώρα που είμαστε στο Άγιον Όρος, να μας φωτίσει ο Θεός τέτοιοι μοναχοί να γίνουμε, της μετανοίας και της προσευχής. Και έτσι θα μπορούμε να βοηθάμε και εσάς.